Πάμε τώρα στον ποινικολόγο, τον κύριο Μιχάλη Δημητρακόπουλο, να μας πει την άποψή του για το τι πρέπει να γίνει από εδώ και στο εξής. Κύριε Δημητρακόπουλε, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Σε ποινικό επίπεδο τώρα πώς θα κινηθεί η δικαιοσύνη? Πριν από το ποινικό επίπεδο, αυτές τις εποχές που ζούμε, θα πρέπει να λέμε όλοι, και το λέω και εγώ πρώτος, γιατί έχω δημόσιο λόγο, ότι προέρχομαι από μια οικογένεια η οποία κατατάσσεται στην κέντρο αριστερά. Έχω φίλους εγκάδιους, κολλητούς, οι οποίοι είναι εβραϊκού θρησκεύματος, οι οποίοι θρηνούν θύματα από τον ναζισμό. Καταδικάζω δημόσια τον πολιτικό λόγο της Χρυσής Αυγής, αλλά αν θέλετε τη γνώμη μου ως νομικός, όχι ως πολιτικός, γιατί όσες τοποθετήσεις ακούσαμε μέχρι τώρα είχαν πολιτική χρειά. Και μάλιστα ο εκπρόσωπος τώρα της Δημοκρατικής Αριστεράς μέφεται και τον ελληνικό λαό, ο οποίος έδωσε το 5, 6, 7% στη Χρυσή Αυγή. Αντί να μέφεται τον πολιτικό λαό που ψήφισε τη Χρυσή Αυγή, να ψάξει και να διερευνήσει ποια ήταν τα αίτια που οδήγησαν τον απεγνωσμένο ελληνικό λαό στο να ψηφίσει τη Χρυσή Αυγή. Και αφού βρει τα αίτια, τότε θα μπορέσεις να αποδομήσεις πολιτικά τη Χρυσή Αυγή. Διότι, σαν νομικός πλέον που με ρωτάτε, εγώ προσωπικά όλη αυτή την ποινική διαδικασία και τη σύλληψη του ενός εκλεγμένου από τον ελληνικό λαό, τον οποίο Μιχαλολιάκο ούτε τον ξέρω, ούτε τον ήξερα, ούτε τον ψηφίζω και σας ξαναλέω, καταδικάζω απόλυτα τις πολιτικές του θέσεις. Αλλά σαν νομικός, εφόσον με ζητάτε τη γνώμη μου και σαν ποινικολόγος, σας λέω ότι αυτή η διαδικασία η οποία τηρήθηκε από άποψη ποινικής οικονομίας και ποινικού δικαίου, ως εγκληματική οργάνωση την βλέπω ότι δεν μπορεί να σταθεί εύκολα στα δικαστήρια. Ως εγκληματική οργάνωση ο νόμος πώς θα την αντιμετωπίσει, τι ποινές προβλέπονται? Η εγκληματική οργάνωση είναι ένας νόμος από το 2001, ο οποίος έχει εφαρμοστεί στη χώρα. Με τις διαδικασίες της εγκληματικής οργανώσεως έχουν εξαρθρωθεί σπήρες μεγάλες οι οποίες κάνανε ληστείες, σπήρες μεγάλες οι οποίες κάνανε εκβιασμούς σε μαγαζιά, σπήρες μεγάλες οι οποίες πουλούσαν ναρκωτικά, σπήρες μεγάλες οι οποίες κάνανε ανθρωποκτονίες. Εγώ αναρωτιέμαι τώρα, θα μπορέσεις με το ποινικό οπλοστάσιο που αντιμετωπίζεις τις μεγαλύτερες συμμορίες της Ελλάδος να βάλεις μέσα εκεί, όπως άκουσα από την τηλεόραση, κάποιους λόγους του Μιχαλολιάκου? Είναι δυνατόν τους λόγους του Μιχαλολιάκου? Όχι, αλλά κύριε Δημητρακόπουλε, αν βρεθούν στοιχεία για ξέπλυμα βρώμικου χρήματος ή για οποιοδήποτε άλλες παράνομες ανέργειες, υπάρχουν και ποινές που προβλέπουν και δεκαετή κάθριξη. Αφήστε τώρα τα ποινικά, επιτρέψτε μου, τα ξέρω πολύ καλύτερα από εσάς. Δεν αμφιβάλλει κανείς, γι' αυτό ζητάμε τη βοήθειά σας φυσικά. Προσέξτε, θέλετε να ακουστεί μια αντίθετη φωνή? Βεβαίως, γι' αυτό ζητάμε τη βοήθειά σας. Μπορεί τον πολιτικό λόγο του Μιχαλολιάκου, εγώ έχω 100 λόγους να τον αποδομήσω και δεν συμφωνώ. Από τον πολιτικό λόγο όμως του Μιχαλολιάκου, εγώ δεν βλέπω κανένα από τα κακουργήματα που προβλέπεται για η εγκληματική οργάνωση, σαν νομικός, να μπορέσω να το δέσω. Το να βρω τώρα δύο ανθρώπους και δύο μάρτυρες, ο οποίος ο άνθρωπος, ξέρετε, είναι το πιο επισφαλές αποδεικτικό μέσο που μπορεί να πει ό,τι θέλει. Με δύο μαρτυρικές καταθέσεις. Να δέσω εγκληματική οργάνωση, από το 2001 που ισχύει αυτός ο νόμος, δεν έχει ποτέ στοιχειοθετηθεί έτσι η εγκληματική οργάνωση. Και για το ξέπλυμα που λέτε βρώμικου χρήματος, επειδή ο κόσμος δεν το ξέρει, ξέρετε πότε έχουμε ξέπλυμα βρώμικου χρήματος? Όταν προέρχεται μια περιουσία από εγκληματική δραστηριότητα. Είναι εμπόριο ναρκωτικών, είναι ληστείες, είναι πλαστογραφίες, είναι απιστίες, είναι πεξαιρές. Πέστε μου λοιπόν, αυτή τη στιγμή πώς θα μπορέσουν να δέσουν το ξέπλυμα του βρώμικου χρήματος με τους λόγους τους απαράδεκτους πολιτικά, επαναλαμβάνω, της Χρυσής Αυγής. Εάν φτάσουμε στο σημείο, και σας μιλάω σαν νομικός, αυτή τη στιγμή να προσπαθούμε να βάλουμε την ποινική δικαιοσύνη, πολιτικά εξόχως θέματα, να τα ποινικοποιεί για να μπορέσουμε να βρούμε μια λύση. Είναι πολλά τα ανοιχτά ζητήματα λοιπόν. Επιτρέψτε μου να τελειώσω. Θα είναι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας που θα στοχοποιηθεί. Μεθαύριο θα είναι ο συνασπισμός. Δεν νομίζω ότι θα φτάσει η κυβέρνηση σε αυτά τα επίπεδα, κύριε Δημητρακόπουλε. Με συγχωρείτε, αλλά ξέρετε κάτι. Δεν νομίζω ότι η δημοκρατία λειτουργεί καλά στη χώρα μας τα τελευταία χρόνια. Το έχει αποδείξει, έχει αντέξει και έχει περάσει πολύ μεγαλύτερα προβλήματα. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την παρουσία σας στο δελτίο μας.